Εδώ βλέπουμε το θρεπτικό πρωτεϊνούχο ρόφημα της Herbalife. Είναι η καλύτερη διατροφική συνήθεια που μπορείτε να βάλετε στη ζωή σας. Το καλύτερο δώρο που μπορείτε να κάνετε στον εαυτό σας. Μπορείτε να επιλέξετε ανάμεσα στις 7 καταπληκτικές γεύσεις. Βανίλια, σοκολάτα, καπουτσίνο, cream and cookies, τροπικά φρούτα, φράουλα, καραμελωμένο μήλο. Εδώ έχουμε επιλέξει cream and cookies. Μπορούμε να διαλύσουμε τη φόρμουλα 1 σε οτιδήποτε θελήσουμε. Γάλα ελαφρύ, γάλα αμυγδάλου, γάλα χωρίς λακτόζη, γιαούρτι, χυμό. Γενικά κάποιες γεύσεις όπως τροπικά φρούτα συνδυάζονται καλύτερα με χυμό. Η Herbalife έχει δημιουργήσει σκεύη πολύ χρηστικά που θα μας βοηθήσουν στην παρασκευή του ροφήματος. Χρησιμοποιούμε το κουτάλι δοσομετρητή για να πάρουμε 2 κοφτές κουταλιές της σούπας με το ρόφημα. Από το ρόφημα. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο ώστε να πάρουμε την ακριβή δοσολογία. Είναι σημαντικό να έχουμε το κουτάλι. 2 κουταλιές από το ρόφημα Φόρμουλα 1 θα μας δώσουν όλη την ενέργεια και όλη την ευεξία που χρειάζεται ο οργανισμός μας. Επίσης χρησιμοποιούμε το shaker το οποίο είναι κατάλληλο για να δημιουργήσουμε, για να χτυπήσουμε το ρόφημα. Επίσης υπάρχει και αυτή η συσκευή, αυτό το εξάρτημα, το οποίο μπαίνει εδώ και βοηθάει να χτυπήσουμε το ρόφημα ακόμα καλύτερα. Βέβαια η ενδεδειγμένη λύση δεν είναι να το χτυπήσουμε με το δοχείο αυτό, αλλά να χρησιμοποιήσουμε το shaker. Η Herbalife φροντίζει ώστε να έχουμε το ρόφημα πάντα στην ιδανική αναλογία. Για να δούμε τώρα πώς θα πάρουμε την ιδανική αναλογία. Εδώ είναι το ρόφημα. Φόρμουλα 1. Παίρνουμε μια κοφτή κουταλιά. Αυτή είναι η κοφτή κουταλιά. Πριν πάρουμε την κοφτή κουταλιά, έχουμε φροντίσει να εντοπίσουμε πάνω στο shaker τα 250 ml. Τα 250 ml είναι εδώ. Και τώρα ακριβώς θα ρίξουμε το γάλα. Η Herbalife συνιστά 250 ml. Ούτε πολύ παραπάνω, ούτε πολύ παρακάτω. Για να δούμε που βρισκόμαστε. Είναι λίγο παρακάτω από το 250 ml. Ας το κάνουμε ακριβώς. Τώρα είμαστε ακριβώς στα 250 ml. Εδώ τώρα θα ρίξουμε την κουταλιά, την πρώτη, την κοφτή κουταλιά από το ρόφημα. Θα πάρουμε και μια δεύτερη κουταλιά από το ρόφημα, κοφτή πάλι, για να τη ρίξουμε μέσα. Θα μπορούσαμε να το χτυπήσουμε και με το shaker. Το πιο σωστό όμως είναι να χρησιμοποιήσουμε το mixer.
στον αναδεχτήρα, το ηλεκτρικό. Με το μίξερ θα καταφέρουμε να χτυπήσουμε το ρόφημά μας με τον ιδανικό τρόπο. Και είναι έτοιμο. Έχουμε φτιάξει ένα πλήρες γεύμα. Τώρα βέβαια πολλοί σκέφτονται ότι θα τους είναι δύσκολο να κουβαλήσουν ολόκληρο αυτό το κουτί στη δουλειά τους. Επίσης τους είναι δύσκολο να κουβαλήσουν και το κουτάλι. Η Herbalife όμως έχει βρει τη λύση. Υπάρχει αυτό εδώ, το οποίο είναι το μικρό δοχείο μεταφοράς. Το δοχείο αυτό χωράει 2 δόσεις του ροφήματος. Αν το βάλουμε δίπλα-δίπλα και το συγκρίνουμε, θα καταλάβουμε ότι από τον όγκο όντως χωράει περίπου 2 δόσεις. Με τον τρόπο αυτό μπορούμε να έχουμε το ρόφημα μαζί μας στο ταξίδι, στη δουλειά, στο γραφείο ή στην εκδρομή, και έτσι να συνεχίσουμε να τρεφόμαστε πάντα υγιεινά. Το κουτάκι αυτό, το μικρό, χωράει σε κάθε τσάντα, είτε επαγγελματική είτε οτιδήποτε άλλο. Χωράει ακόμα και στις μικρές γυναικείες τσάντες.